Σήμερα θα φτιάξουμε μπριζόλες, λεμονάτες με πατάτες στο φούρνο. Τώρα θα φτιάξουμε τη μαρινάδα. 2 φλιτζανάκια ελαιόλαδο. Θα στύψουμε 3 λεμόνια. Θα ρίξουμε το χυμό μέσα στο μπλέντερ. Μαζί με το ελαιόλαδο, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, σκελίδα σκόρδο. Ρίγανη δεν θα ρίξουμε, θα τη ρίξουμε στο τέλος γιατί πικρίζει τώρα. Μουστάρδα, 1 κουταλάκι μουστάρδα. Θα ρίξουμε 1 κουταλιά τη σούπα σαλάτι. Και τώρα θα κόψω τις πατάτες. Φιδονάτες θα τις κάνω. Τώρα κόψαμε τις πατάτες και πάμε για το κρέας τώρα. Τώρα θα ρίξουμε τη μαρινάδα και θα ανακατέψουμε. Λίγο νερό μέσα. Κόβουμε στην άκρη, στο λίπος της κάθε μπριζόλας για να μην στραβώσει καθώς θα ψήνεται. Γιατί το λίπος τραβάει το κρέας και δεν δίνει ωραίο σχήμα στις μπριζόλες. Βάζουμε τις μπριζόλες στην άκρη του ταψιού να ψηθούνε. Θα ρίξω 1 ποτήρι του κρασιού νερό, έτσι λίγο. Τώρα θα σκεπάσουμε το φαγητό μας με αλουμινόχαρτο για να ψηθεί με τα ζυμιά του. Στους 180 βαθμούς με αντιστάσεις για περίπου 50 λεπτά με 1 ώρα. Θα το ξεσκεπάσουμε για να πάρει χρώμα, να ροδίσει.
μπριζόλες μας είναι έτοιμες. Κοιτάξτε πως λιώνει. Το πυρούνι χωρίς το μαχαίρι. Το λίπος ξεροψήθηκε. Έχουν λιώσει. Και είναι πάρα πολύ νόστιμες. Και η πατατούλα. Πάρα πολύ νόστιμες. Να τις φτιάξετε κι εσείς. Μετά θα το ξεσκεπάσω. Κάτσε να το φάμε τώρα. Πού είναι το φαγί, πού είναι το πυρούνι. Να το ετοιμάσουμε. Πολύ ωραίες.